Λοιπόν, άμα δεν έχεις δουλειά, έλα στον κήπο μου. Φίλε ερασιτέχνη Κυπουρέ σήμερα, γιατί θέλω να μιλήσουμε για ντομάτες. Και πιο συγκεκριμένα για μια βλάβη ζημιά στην ντομάτα, την οποία σίγουρα την έχεις συναντήσει κι εσύ, αν έχεις ντομάτες, τη λεγόμενη τάπα. Ή σύψη, σάπισμα, θα σου δείξω. Έχω κόψει μερικές ντομάτες. Η συμβουλή είναι ερασιτεχνική. Συνήθως λέω να μην μπαίνουν μέσα οι γιατροί της υγείας στα βίντεο μου. Αλλά σήμερα και να μπουν δεν με πειράζει, γιατί δεν θα πω κάτι τρομακτικό για τους γιατρούς. Λοιπόν, και παρένθεση. Για σένα που περιμένεις να πιούμε μια σήμερα, μην αγχώνεσαι. Στο τέλος, είναι μια βερικοκιά εκεί. Και είναι 6-7 βερίκοκα. Αν και εγώ είμαι κατά του αλκοόλ τελευταία. Αλλά μου φωνιάζουν εδώ 2 μέρες. Χρήστο, κόψε μας να πιούμε μια. Αλλά αυτό θα γίνει στα τέλος. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω τις ντομάτες, τη βλάβη και να σου πω τι κάνω εγώ και τα λοιπά. Λοιπόν, ντομάτα. Τη βλέπεις, πεντακάθαρη, ωραία. Και εδώ. Μια χαρά. Και η λεγόμενη τάπα. Σίγουρα το έχεις δει. Τι γίνεται τώρα εδώ? Βασικά τι κάνω εγώ, θα σου πω. Αυτό είναι από έλλειψη ασβεστίου. Αν και εγώ σου έχω πει ότι βάζω κοπριά κοτίσια. Η κοπριά κοτίσια είναι σε ασβέστιο αρκετά πλούσια. Τι γίνεται τώρα? Για πολλούς λόγους τα φυτά δεν απορροφούν το ασβέστιο. Τώρα είναι άτακτα αποτίσματα, είναι ο καιρός, είναι, αλλά τέλος πάντων αυτά θα τα πούνε οι γιατροί της υγείας, μην το παρακάνω εγώ, γιατί είμαι ερασιτέχνης Κυπουρός και δεν θέλω να μπλεξτώ στα δικά τους. Πάντως για πολλούς λόγους δεν μπορεί το φυτό να απορροφήσει το ασβέστιο, παρόλο που υπάρχει κάτω. Τι μπορούμε τώρα να κάνουμε εκεί? Βασικά τι κάνω εγώ? Αυτό είναι, θα σου πω τι κάνω εγώ. Πηγαίνω στα βιολογικά και παίρνω ασβέστιο. Στα βιολογικά και παίρνω ασβέστιο. Και ψικάζω με ασβέστιο. Είναι διαφιλικά. Το παίρνεις, το βάζεις στο νερό, το ανακατεύεις και ψικάζεις. Μιλάμε για ασβέστιο. Μην αρχίσεις να γράφεις τα δικά σου φάρμακα και ιστορίες κτλ. Ασβέστιο. Και έτσι κατάφερα να πάρω το αποτέλεσμα που θα σου δείξω τώρα. Περίμενα να σου γυρίσω κάμερα. Διαφορετικά, πίστεψέ με, οι μισές ντομάτες από αυτές που σου έδειξα τώρα, και είναι αρκετές, εγώ έχω βάλει περίπου 200 ρίζες, παραπάνω είναι, θα ήταν με αυτή τη λεγόμενη τάπα, σαπίλα, όπως θες πες του. Εσύ κάνε ό,τι νομίζεις. Εγώ σου λέω τι έκανα στα δικά μου τα φυτά. Εσύ θα μιλήσεις με το δικό σου τον γιατρό τις υγείας που έχεις και θα κάνεις τις κεφαλίες σου, κάνω ό,τι θες τέλος πάντων. Τώρα, επειδή την έχω τάξει τη μια, αν και ξαναλέω, εγώ είμαι κατά του αλκοόλ. Γιατί όλοι μου γράφετε ότι πίνω, εγώ δεν πίνω. Εγώ πίνω μια κάθε φορά. Εσείς γράφετε από κάτω διάφορα. Πάμε να κόψουμε 2 βερίκοκα, 3. Πίστεψε με, είναι τα πιο γλυκά βερίκοκα που έχεις φάει ποτέ. Γιατί? Γιατί είναι τα δικά σου, ρε φίλε. Είναι τα δικά σου. Μπορεί να είναι μικρά, μπορεί να μην έχουν το χρώμα που θα βρεις στα σούπερ μάρκετ, τα μεγάλα και τα κοκκινοπά και τα λοιπά, αλλά πίστεψέ με, βάλ τον κήπο σου, φτιάξ τα πράγματά σου και θα έχεις αυτό που θα δεις τώρα.
Εδώ είναι το βερικοκάκι μου. Μ' αγαπάει. Για πάμε. Κοίτα, θα σου έλεγα να το φας όπως είναι, χωρίς να το ανοίξεις. Αλλά είπαμε, είμαστε βιολογικοί. Άνοιξε το. Τι μπορεί να έχει μέσα, κάνα σκούλικα. Και να φοβηθείς. Δεν το πλυνώ. Λες να έχει? Δεν έχει. Θα σου πω κάτι. Είναι πιο γλυκό από όσα βερίκοκα έχω φάει. Όχι γιατί είναι πιο γλυκό, αλλά γιατί είναι δικό μου. Γιατί θα είναι δικό σου και πάει λέγοντα. Βασικά κάτσε να φάω και τ' άλλο. Καθαρό 3 στα 3. Και θα πιω γεμιά. Και μην γαυγίζεις όλα τα βίντεο, ρε φίλε. Πολύ πίνεις, πολύ πίνεις, πολύ πίνεις, πολύ πίνεις. Άμα κάτσεις εσύ και δεις όλα μου τα βίντεο μαζί, 40, 50, 100 που έχω βγάλει, νομίζω ότι έχουν πιει 100. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Το λοιπόν, δεν το χτυπώ, μη φύγει το κινητό. Βίβα, πέρα δόθε. Να έρχεσαι στον κήπο μου να πίνουμε μια. Να φτιάξεις τον κήπο σου και να με πάρεις βίντεο κλήση να έρθω εγώ να πιούμε μια. Στο δικό σου τον κήπο. Και πάει λέγοντας. Έχεις πιει τσικουδιά με βερίκοκο από τον κήπο σου? Δεν έχεις πει. Λοιπόν, δεν το πετώ, είναι ο κήπος. Έφυγε το κινητό. Αναγία μου. Ο κήπος είναι γεμάτος, όπου και να το πετάξω θα κάνω ζημιά. Ώρα καλή.